Ήσυχα. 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 Ήσυχα, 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 Ήσυχα. Ήσυχα. Ήσυχα, λόγω του Παναγιός. Ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα. Ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα. Τι είναι ρε παιδιά, είναι δυνατόν? Θα με τρώγανε τώρα. Πέρασα και από άλλα κοπάδια ρε, όχι έτσι ρε. Εδώ αυτός ο δρόμος είναι για όλο τον κόσμο, δεν είναι για τα ματριά ρε παιδιά. Θα μας σκοτώσουν εδώ, τι να πέρασε. Αν ήταν γυναίκα την είχαν φάει ζωντανή. Όλα, 50. Τι τα θέλετε τόσα. Τόσα χρειαζόστε. Αν με δάγκωνε τώρα, τι θα γινόταν. Πες τι θα γινόταν. Μιλά σοβαρά τώρα. Ο δρόμος αυτός έχει πινακίδες για ποδηλάτες, το ξέρεις. Ωραία, το ξέρεις. Για ποδηλάτες για με τα πόδια να περάσω. Έχει κοπάδια όμως εδώ, έτσι. Λοιπόν, να τα προφυλάσεις τα ζώα σου. Άμα σου κάνω εγώ μήνυση, είμαστε νομικός. Ξέρεις πόσα εκατομμύρια θα δώσεις στο εξυπόψη σου. Εδώ πέρα υπάρχουν και κοπάδια στο Λοιπόν, 1000 κοπάδια περνάμε κάθε τόσο. Αυτό το πράγμα δεν το έχει κανένας. 1000 σκυλιά. Τόσα μας χρειάζονται, τόσα κρατάμε. Όχι, δεν σου χρειάζεται τόσα. Θα φας μήνυση που δεν είναι όλη δικιά σου. Εντάξει, κάνουμε. Θα σου κάνω μήνυση. Είναι δυνατόν να μην ζητήσεις συγγνώμη. Το άλλο το παλικάρι δεν μιλάει καθόλου. Να πεις συγγνώμη ρε φίλε. Θα σε τρώγανε. Αν έκανες 10 λεπτά να έρθεις, θα είχαν ορμήσει πάνω μου. Φωνάζει εμένα όταν έρχομαι. Έρχομαι να σε σώσω, τρέχω από εκεί πέρα. Τι να σου φωνάζω ρε, εδώ η ψυχή μπήκε στην κούλερη στο βαρύς. Εγώ δεν έχω φοβηθεί σκυλιά τέτοια ρε. Δεν, αλλά ήταν 2-3, όχι 25 ρε. Τώρα πέρασα από κοπάδι με 10. Δεν κάνανε έτσι. Αυτά είναι λίγο άγρια. Δεν κάνανε έτσι. Πρόσεχε, θα φάνε άνθρωπο. Δεν τρώνε, μην φοβάσαι. Στο τσάκ ήταν. Στο τσάκ. Άμα τα σφυρίξει μια φορά σταματάνε. Ρε εδώ τους ούρλιαζα και θα... Άμα ρε με πέθανες ρε, τι είναι αυτό ρε. Να περάσει μην ουρλιάζει μόνο αυτό. Τι να κάτσω ήσυχα, με είχανε φάει κιόλας. Ρε ξέρω από σκυλιά, από χωριό είμαι εγώ. Έτσι και δεν μίλαγα καθόλου, ορμάγανε πάνω μου. Καλά. Πάντως έχετε υπόψη, είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Very good.